όσο καιρό το βιώνετε εσείς. Ο πρόεδρος δεν είναι, οι παίκτες δεν είναι, εσείς δεν είστε, ο κόσμος δεν είναι. Όλοι είναι πρόβλημα. Τι δεν πάει καλά. Όταν η ομάδα δεν πάει καλά, το πρώτο πρόβλημα είναι ο προπονητής για μένα. Γιατί? Γιατί πρέπει να βρει τη λύση να πάει καλά. Πώς πήγαινε πριν. Εγώ δεν λέω όχι. Έτσι, όχι θες να φύγεις. Όχι, δεν θέλω να σε βλέπω έτοιμος να τα ρωτήσεις. Εγώ είπα ότι από την πρώτη μέρα όπου πάω, την πρώτη μέρα που πηγαίνω κάπου, αν με πάρω. Αυτό σε τιμά. Έτσι δεν υπάρχει περίπτωση να κάτσω, αλλά το να είσαι στην Καλαμάτα είναι τιμή και ευχή. Έτσι, δεν θέλω να φύγω εγώ από την Καλαμάτα. Εντάξει, αλλά βλέπω ότι τα 3 χρόνια που έχουν περάσει άσχημα δεν έχουν υπομονή και τώρα που είδαν άλλα πράγματα ξαφνικά με την πρώτη θα γυρίζουν όλα του είπα όχι. Θέλει βοήθεια, η ομάδα από παντού. Και από εσάς και από τη διοίκηση και από τον κόσμο έρχονται και περνάνε όλοι οι προπονητές. Για ποιο πράγμα μιλάνε όλοι οι προπονητές εδώ? Για την ποιότητα της Καλαμάτας και το κακό γήπεδο. Το λέτε, το λέμε, τι αλλάζει? Τι αλλάζει, πέστε. Έχετε πάει να δείτε τι γήπεδο παίζουν οι άνθρωποι. Δεν μπορούν να το πατήσουν, γαλλοί. Πάμε πήγαμε στο Πανόπουλο. Πάμε, εντάξει. Άρα πρέπει να το ξεχνάμε. Να το μην το συζητάμε καθόλου. Κάτι πάνω στο δικαίωμα. Θα μου πείτε ότι αμυντικά και νοεί περισσότερο να κάνεις δυνάμεις. Ήταν πολύ καλό.